Με τον Μάριο τον Πρίαμο είστε φίλοι? Τον γνώρισα στις αρχές που κάναμε τις συζητήσεις για το παιχνίδι. Δεν ήμασταν πριν. Ναι. Όχι. Είχαμε μια πολύ ζεστή επαφή μες στο παιχνίδι και ήταν ένα παιδί έτσι πολύ φιλικό ως προς εμένα. Ναι. Βέβαια, να πω ότι με κάποια πράγματα που συνέβησαν επισκιάστηκε η άποψή μου. Ναι. Εννοείς για όλα αυτά που είδαμε με την Καρολίνα ή με τα χθεσινοβραδινά? Όχι για τα χθεσινοβραδινά. Εσύ που ήσουν και μέσα και ήσουν στην ομάδα του Μάριου Πρίαμου, στους κόκκινους, θεωρείς ότι χθες... Δεν ήμουν εκεί. Δεν ήμουν εκεί. Θεωρείς... Δεν... Στους μπλε. Στους μπλε, συγγνώμη. Θεωρείς... Εσύ έχεις ζήσει τον Μάριο μέσα στο παιχνίδι, τέλος πάντων. Θεωρείς ότι ήταν ψεύτικο όλο αυτό που είδαμε χθες, γιατί ουσιαστικά όλη η μπλε ομάδα τον κατηγόρησε? Ναι. Όχι, δεν είναι, να σας πω κάτι. Εγώ αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι, γιατί όχι τόσο πολύ τώρα γιατί δεν πρόλαβα, αλλά και από την προηγούμενη εμπειρία μου, όταν μια ομάδα λέει ότι άλλη ομάδα δεν συμπεριφέρεται σωστά ή ότι γίνονται αδικίες ή ότι κάποιος έκλεψε, αυτά την ώρα της μάχης, εντός αγωγικών, του αγώνα ή του στίβου μάχης, όπως θέλετε πείτε το, ναι, είναι λογικό να κάνεις κάποια πράγματα και να μην αντιλαμβάνεσαι εσύ ο ίδιος ότι στους άλλους μπορεί να φαίνονται ότι είναι αδικίες, ότι πας να κλέψεις. Εγώ τα δικαιολογούσα και από τη δική μας πλευρά και από την πλευρά των άλλων, ότι τα βλέπουν όπως τους βολεύει. Ναι, ναι, επομένως, ναι, δεν πιστεύω ότι είναι κάποιο διαβολικό σχέδιο που στείνει κάποιος για να κοροϊδέψει την άλλη ομάδα. Ναι. Είναι η μάχη σου για επιβίωση. Και είναι κυριολεκτικά η μάχη για επιβίωση, Περικλή. Κανονικά. Τώρα να ρωτήσω κάτι, παιδιά. Περικλή, εσύ από την πρώτη εμπειρία που είχες, τώρα τη σύντομη εμπειρία που είχες, τι κρατάς από αυτή την ιστορία? Γιατί έφυγες γρήγορα σχετικά. Τι κρατάς όμως από αυτό, τι έχει μείνει σε σένα επιστρέφοντας στην Ελλάδα? Κοίταξε να δεις. Θα ήταν ψέμα αν έλεγα ότι δεν έχω μία πικρία, γιατί έτυχε να βρεθώ σε μία ομάδα ανθρώπων με τους οποίους εγώ δεν είχα καμία επαφή. Μάλιστα. Και διαλέξανε, επειδή φοβηθήκανε αυτό που είμαι, δεν εννοώ αγωνιστικά, okay, γενικότερα την παρουσία μου και το ότι τι θα αποτελούσα για την ομάδα, γιατί εγώ είμαι ένας άνθρωπος που μιλάω, και αυτό το καταλάβαν τα παιδιά πριν μπούμε στο παιχνίδι, από τα γραφεία. Όταν μπήκαμε με την παραγωγή μέσα, ήμουν ένας άνθρωπος που μιλούσα μπροστά τους, ενώ ήταν εκείνοι το είχαν βουλώσει. Ναι. Συγγνώμη για την έκφραση. Όχι, δηλαδή, καταλάβαν ότι είμαι μια δυνατή προσωπικότητα με την οποία θα ήταν αντιμέτωποι. Αυτό τα παιδιά δεν μπορέσαν να το αντιμετωπίσουν. Δικαίωμά τους. Απλά και εμένα είναι δικαίωμά μου να λέω ότι σαν προσωπικότητα και σαν χαρακτήρες, για την ομάδα μου μιλάω, ναι, δεν μου κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, και καλά κάνανε και με βγάλανε, γιατί ίσως να ερχόμασταν σε κόντρες που εμένα να μου έκαναν κακό στην εικόνα μου, γιατί εγώ δεν διαχειρίζομαι την εικόνα μου. Είμαι ο Περικλής όπως είμαι. Δεν έχω εικόνα, ναι, έχω ουσία. Ναι. Λοιπόν, και δεν κάνω marketing του εαυτού μου. Το μόνο που φροντίζω στην εικόνα μου είναι η εμφάνισή μου. Ναι. Όλα τα άλλα είναι αυτούσια. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι εμένα με πληγώσανε πάρα πολύ, γιατί συνονοηθήκαν πίσω από την πλάτη μου όλοι μαζί, και δυστυχώς μέσα σε αυτούς ήταν και κάποιοι φίλοι μου, όπως ήταν η Καρολίνα και ο Σημακόπουλος, οι οποίοι για μένα δεν θα υπάρχουν από εδώ και πέρα. Ναι. Αυτό σαν άνθρωπο με πονάει πάρα πολύ, γιατί όταν κάνω παρέα με κάποιον ή όταν αποφασίζω να δώσω την αγάπη μου σε έναν άνθρωπο, επενδύω. Ναι. Και δεν μου αρέσει να κάνω κακές επενδύσεις, γιατί μετά είμαι υπόλογος στον εαυτό μου και είμαι πάρα πολύ σκληρός με τον εαυτό μου και λέω, δεν έπρεπε να το κάνεις αυτό. Να σου πω την αλήθεια, Περικλή. Κάτσε μισό λεπτάκι. Ο άνθρωπος μιλάει σωστά. Μα φαινόταν κιόλας, και φαινόταν και από την πρώτη σου συμμετοχή η ειλικρίνειά σου. Δηλαδή, νομίζω ότι είχε ξεχωρίσει ότι δεν υπήρχε στρατηγική από σένα. Υπήρχε καθαρό Περικλής όπως ήταν. Και επειδή μου μίλησες για την Καρολίνα, εγώ θα πάρω πάσα από το συγκεκριμένο και θέλω να ρωτήσω εάν πιστεύεις, εάν εσύ είχες δει ότι πραγματικά υπήρχε δέσιμο. Και αυτό με την καλύβα που είχε γίνει, γιατί άλλοι το αμφισβητούσαμε για τον Μάριο και την Καρολίνα, ότι ήταν παιχνίδι, ήταν έτσι, δεν ήταν έτσι. Εάν πιστεύεις ότι υπάρχει. Δεν υπήρχε και μεγάλη αμφισβήτηση, υπήρχαν, ναι, τα πλάνα, ναι, και εντάξει, υπήρχαν κάποιοι που το αμφισβητούσαν στο ότι απλά μπορεί να πήγαν εκεί ως παιχνίδι, όχι ως ερωτικό. Ναι. Να σας πω κάτι. Δεν σχολιάζω τα προσωπικά των αλωνών. Δεν μου πέφτει λόγος που λέμε στην καθημερινή. Ναι. Αν είχα δει κάτι, να σας πω, αν είχα δει κάτι, δεν θα το ανέφερα και δεν θα το έλεγα. Σίγουρα. Θα μου άρεσε να δείξει κάποιος
διακριτικότητα και για μένα, έτσι. Εγώ δεν θα έκανα κάτι τέτοιο. Αν είχα μία σχέση έξω, θα τιμούσα τη σχέση μου και πάνω απ' όλα θα τιμούσα τον εαυτό μου, γιατί θα έλεγα, Περικλή, ξεκαθάρισε τη θέση σου με την άλλη πλευρά και μετά πήγαινε και κάνω ό,τι θέλεις. Ναι. Έτσι. Και το λέω αυτό γιατί βγαίνουν κάποιες κυρίες στα κανάλια και δικαιολογούν τα δικαιολόγητα και προσπαθούν να μας πείσουν ότι το να βγω εγώ και να πω ναι, το έκανα, ότι αυτό είναι ντομπροσύνη και ότι αυτό είναι φοβερό χαρακτηριστικό ενός ανθρώπου, ας πούμε, να παραδεχτεί την βλακεία του. Να πω κάτι. Η ειλικρίνεια είναι πνευματική αρετή. Όταν βγαίνω και λέω εγώ ναι, το έκανα και δεν με ενδιαφέρει κανένας, αυτό, για να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, δεν είναι ειλικρίνεια, αυτό είναι γουρουνιά και γαϊδουριά. Okay. Να τα ξεκαθαρίσουμε. Είσαι ψαγμένος, δηλαδή... τώρα. Εντάξει, ψαγμένος είσαι πάρα πολύ και έτσι είναι. Αλλά μια ερώτηση εγώ και τα κορίτσια μετά έχουν πολλές. Αν έβλεπες εσύ, αν έπεφτε στην αντίληψή σου το γεγονός αυτό με το κινητό, αν έγινε ή όπως έγινε, ή το τσιγάρο, θα το έχεις εκμεταλλευτεί να το καταγγείλεις μέσα στο συμβούλιο? Κοιτάξτε, εμάς μας φώναξε ο κύριος Ατζούν πριν μπούμε στο παιχνίδι και μας είπε δεν θέλω να γίνουν αυτά τα πράγματα. Okay. Και είπαν όλοι συμφωνήσανε. Από τη στιγμή που συμφωνήσανε, αφαιτούν το λόγο τους. Από την άλλη, να σας πω, εγώ δεν υπήρξα ποτέ στη ζωή μου καρφί. Ποτέ. Δηλαδή, όταν έβλεπα κάποιον ασφάλι, πήγαινα και του το έλεγα μόνος μου, κατηδίαν, του έλεγα, ξέρεις κάτι, αυτή η συμπεριφορά μας θίγει ή σε θίγει ή με θίγει εμένα. Ο Νίκος ο Μπάρτζης είναι ένα καταπληκτικό παιδί, που όμοιό του δεν υπάρχει από άποψη ειλικρίνειας. Απλά δεν θα επέλεγα να το επιλύσω έτσι, γιατί δεν θα ήθελα να πάθουν αυτό που πάθανε οι κοπέλες, που είναι, μάλιστα, για αυτές τις συγκεκριμένες κοπέλες ήταν σημαντικό να είναι στο παιχνίδι, για κάποιους άλλους από εμάς δεν είναι τόσο σημαντικό. Και στεναχωρήθηκα, γιατί είναι κάποιοι λαμπεροί παίκτες που έχουν αφήσει μια ιστορία στο Survivor, ό,τι και αν είναι το Survivor, τηλεοπτικό προϊόν, οτιδήποτε. Κάποιοι το βλέπουν και κάποιοι το εκτιμούν και σε κάποιους αρέσει. Τέλος πάντων, στο σεβαστούμε αυτό. Όχι απλά κάποιοι, πάρα πολύ. Θεωρώ ότι ήταν λίγο σκληρή η στάση της ομάδας να τους βγάλει. Και αυτό που λέγαμε πριν και με τη Στέλλα, το γεγονός ότι ξαφνικά γίνεται ό,τι γίνεται, σηκώνονται, φεύγουν όλοι από το συμβούλιο. Εν υπάρχουν κάποιοι νόμοι, κάποιοι κανόνες που πρέπει να ακολουθούν? Δηλαδή, νομίζω ότι το φετινό το All Star Survivor είναι ένα πάρα πολύ δυνατό, αλλά σαν να μην υπάρχουν οι κανόνες που είχαμε μάθει. Και το ίδιο αυτό που έφυγαν και από το συμβούλιο, είδαμε και χθες ότι σηκώθηκαν και έφυγαν και από το αγώνισμα. Δηλαδή, είναι μια άλλη ανεξέλεγκτη, θεωρώ, κατάσταση, τουλάχιστον αυτό βλέπουμε. Σίγουρα θα μεσολαβούν. Συγγνώμη. Ναι. Ναι. Ξέρετε τι βλέπετε. Βλέπετε κάποιους χαρακτήρες να ξεδιπλώνονται. Αυτό που είδα εγώ με το που σχηματίστηκε η ομάδα, το βλέπετε σιγά σιγά. Είναι παιδιά τα οποία δεν μπορούν να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων και είναι απογοητευτικές συμπεριφορές τους. Γιατί το να αποχωρήσει η ομάδα ομαδικά από το συμβούλιο για ένα ευγενή σκοπό, π.χ. επειδή αρρώστησε ένας παίκτης ή οτιδήποτε, εγώ θα ήμουν ο πρώτος που θα έφευγα. Αλλά το να κάνουν αυτές τις μαγκές, μόνο μαγκές δεν είναι, έχω γνωρίσει μάγκες και δεν έχουν καμία σχέση με αυτούς, σας πληροφορώ. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα δεν είναι ωραία. Γιατί έχουν πάει σε ένα παιχνίδι το οποίο το βλέπει πάρα πολλοί κόσμος, το θαυμάζει πάρα πολλοί κόσμος και πρέπει να σεβαστούν τον κόσμο που το βλέπει. Αυτό το ότι βλέπω ότι παρόλες τις ραδιουργίες και τα στοιχήματα που κάνουμε σαν ομάδα, χάνουμε διαρκώς και δεν μπορούμε να βγούμε ως χαμένοι στο τέλος σαν εικόνα. Εμένα μου κάνει ότι είναι πάρα πολύ άνανδρο από την πλευρά της μπλε ομάδας. Ναι. Δηλαδή είναι πάρα πολύ απογοητευτική και βλέπω μια κόκκινη ομάδα η οποία πραγματικά λέω μακάρι να ήμουν εκεί. Ναι. Δηλαδή είναι καταπληκτικά παιδιά. Αν σε ρωτήσω ποιος είναι ο χαρακτήρας που θεωρείς ότι έχει την μεγαλύτερη στρατηγική, πιο ύπουλος θα το πω, έτσι όπως είναι, και αυτός που είναι πιο ειλικρινής μέσα εκεί, δηλαδή τα δύο άκρα, ποιον θα μου έλεγες? Κοίτα, ύπουλος αναγκαστικά θα πρέπει να πω τον Ασημακόπουλο, γιατί έκανε ύπουλα πράγματα. Okay. σε μένα. Ναι. Οπότε δεν ξέρω για τους άλλους. Τώρα, ειλικρινής, ο πιο ειλικρινής είναι αυτός που σας μιλάει τώρα, που έφυγε. Ναι. Ναι. Βγάζοντας τον εαυτό σου έξω όμως, ποιον θα έλεγες από τους υπόλοιπους? Είπε ο Μπάρτσης. Είναι ένας... Ο Νίκος ο Μπάρτσης είναι ένα παιδί το οποίο πραγματικά ζει παρέα με την αλήθεια. Ναι. Αυτή είναι η γνώμη μου. Ναι. Και τον Ντάκη, πώς τον βλέπεις εσύ, Περικλή? Δεν μπορώ.
Τον Τάκη. Να μην με ρωτήσω για τον Τάκη. Κοιτάξτε, παιδιά, εγώ με τον Τάκη τα πήγαινα καλά. Δεν ξέρω τι φάνηκε αυτό το λίγο που είδατε. Όχι, φάνηκε ότι τα πήγαινες καλά και αυτός μαζί σου. Εγώ τον πήρα μια μέρα στη ζούγκλα τον Τάκη, γιατί το παιδί αυτό έτσι έχει ένα ταπεραμέντο λίγο έντονο. Και του είπα, κοίταξε να δεις, του λέω, θεωρώ ότι έχεις κάποια θεματάκια σαν άνθρωπος. Και σου το λέει κάποιος που έχει κάνει πολύ ψυχανάλυση στη ζωή του. Και εγώ του λέω, έχω κάποια θεματάκια σαν άνθρωπος. Απλά η διαφορά μας, του λέω, είναι ότι εγώ έχω κάτσει πάρα πολλές ώρες στην καρέκλα του ψυχαναλυτή. Ναι. Δηλαδή, απλά τα γνωρίζω, δεν τα έχω λύσει, του είπα. Ναι. Από μένα ούτε κινδυνεύεις, ούτε θα σε προσβάλλω ποτέ μπροστά στα παιδιά, ούτε μπροστά στις κάμερες. Ο Περικλής, ό,τι είναι, θα στο λέει μακριά από όλους, μακριά από τις κάμερες ευθέως, αν έχω πρόβλημα. Δεν θα σε φέρω σε δύσκολη θέση. Και του το έκανα αυτό. Γιατί ο Τάκης είναι ευαίσθητο παιδί και παρότι φαίνεται ένα άλλο πράγμα και αισθάνεται ότι βάλεται διαρκώς. Και ήθελα έτσι να τον αγκαλιάσω και να του δείξω ότι εγώ θα είμαι ο προστάτης του. Χωρίς να. Δεν χρειάζεται προστασία. Δεν το λέω ότι εγώ είμαι ο δυνατός και εκείνος ο αδύναμος. Δεν το λέω έτσι. Αλλά ότι από όλους αυτούς εκεί μέσα, ότι ο Περικλής ήταν ένας φίλος του. Τον είδαμε και χθες, μάλιστα μετά την ανακοίνωση του ότι αποχωρεί ο Αναγνωστόπουλος, να δακρύζει, να ξεσπάει σε κλάματα ο Τάκης. Ήταν έτσι η πρώτη φορά που τον είδαμε σε αυτή τη συναισθηματική κατάσταση στο φετινό Survivor. Ήθελα να μας σχολιάσεις για τον Κώστα Αναγνωστόπουλο το ότι δεν θέλησε να χαιρετήσει και δεν θέλησε να κάνει δήλωση. Πώς το είδες? Το είδα ότι αυτή η στάση βγάζει πάρα πολύ θυμό. Αυτό το παιδί είναι πάρα πολύ ευφυές και μου άρεσε πάρα πολύ να μιλάω μαζί του. Τα μάτια του δείχνουν την ευφυΐα του και το βάθος της αντίληψής του και αυτά που λέει. Δεν ήθελε να κάνει μια εντυπωσιακή έξοδο. Ήθελε να, με ειλικρίνεια, να τους δείξει ότι δεν τους εκτιμάει. Αυτό δείχνει αυτή η στάση, όταν δεν χαιρετάς. Σωστό. Και να τους χαιρετήσει δεν σημαίνει ότι τους εκτιμάς, όπως χαιρέτησα εγώ, αλλά δείχνει ένα αλφα επίπεδο, ότι φεύγει σαν κύριος. Και ο Κώστας έφυγε σαν κύριος, γιατί επέλεξε να τιμήσει την αλήθεια του, ότι δεν θέλω καν να σας πω αντίο. Δεν θα το επέλεγα σαν συμπεριφορά. Πρέπει να φεύγουμε από όπου φεύγουμε έτσι θριαμβευτικά και να θριαμβεύει το ποιόν μας και το ότι εμείς είμαστε οι κύριοι. Ο Κώστας επέλεξε να το κάνει έτσι, σεβαστό. Εγώ είναι ένας άνθρωπος που τον εκτιμώ, το συγκεκριμένο παιδί. Και όταν μιλάω για την κόκκινη ομάδα, μιλάω για την πλειοψηφία της. Για την μπλε ομάδα, συγγνώμη, μιλάω για την πλειοψηφία, δεν μιλάω για όλους. Εντάξει, φάνηκε ότι αισθάνθηκε ότι έχει κάνει πάρα πολλά για αυτούς και ότι δεν το ανταποδώσανε, δηλαδή σχεδόν πήγε να πνιγεί. Πραγματικά όμως. Ήταν πολύ σοκαριστικό, ναι, το χθεσινό. Βγαίνοντας κάποιοι από όλους αυτούς, επικοινώνησε κάποιος μαζί σου? Όχι. Ναι. Με τι ασχολείσαι, Περικλή? Με την Βρυσίδα μιλάω. Με τα κοσμήματα. Με τα κοσμήματα ασχολείσαι. Τα έτσι. Κοσμήματα σου που ναι. Θέλω να, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να είσαι ο μοναδικός που φόρεσε η Lady Gaga δικό σου κοσμήμα. Πρέπει να υπάρχει ελαδίτης άλλος που να μπόρεσε να φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Ναι. Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλοί Έλληνες καταξιωμένοι, να πω κάτι. Το ελληνικό πνεύμα, στο πω έτσι, είναι διεισδύει παντού και έχει δημιουργήσει τον πολιτισμό. Υπάρχουν πολλοί Έλληνες καταξιωμένοι, συνάδελφοι, που ναι. Είναι τιμή μου να μπορώ να το πω καλώς συναδέλφους, μάλλον αυτή είναι πιο σπουδαίοι. Και σε συνεργασία με το Ζούλια. Έχουν βάλει πολύ διάσημοι άνθρωποι πράγματα Ελλήνων και οι Έλληνες στον κόσμο, να ξέρετε, ήταν πρωτοπόροι από τα αρχαία χρόνια. Από αυτά που μας λένε αρχαία, γιατί η ελληνική ιστορία είναι πολύ πιο αρχαία από αυτή που γράφουν τα βιβλία. Ναι. Επομένως, δεν μπορώ να πάρω κάποιο εύσημο, γιατί υπάρχουν τόσοι γνωστοί και διάσημοι οίκοι και τωρινοί σχεδιαστές, οι οποίοι έχουν βάλει κοσμήματά τους πάρα πολύ μεγάλη στάρ του Hollywood, που θα ήταν άδικο από πλευράς του να πω ότι είμαι ο μόνος. Δεν είμαι ο μόνος. Υπάρχουν πολλοί. Περικλή, δεν χρειάζεται να είσαι τόσο ταπεινός. Είναι μεγάλη καταξίωση. Εντάξει, παιδί μου, κοίταξε. Εγώ δεν ξέρω ποιος φοράει τα κοσμήματα του Περικλή. Εγώ τι θέλω να πω τώρα. Τον ακούμε το σύνορα. Εγώ θα μπορούσα να τον κάνω φίλο μου, δηλαδή. Και εγώ, άνετα. Και να μιλήσω μαζί του και εκτός Survivor, ας πούμε. Πράγματα τα οποία απασχολούν την καθημερινότητά μου, ας πούμε. Εγώ είναι ψαγμένο παιδί. Πολύ ψαγμένο παιδί. Πάρα πολύ ψαγμένο και πολύ ευχάριστη κουβέντα. Νιώθω ότι θα ήσουν ο ψυχολόγος μου, Περικλή. Αλήθεια, ότι θα μπορούσα να σου εκμυστηρευτώ. Δεν ξέρω ποιος θα έκανε τη θεραπεία. Μπορεί να μου την έκανε στη σύντομη. Η Γιώτα είναι ψυχοθεραπεύτρια, ψυχοπονιάρα. Πολύ. Εγώ σε χρειάζομαι.
Όλοι τη χρειαζόμαστε. Περικλή, είχες πει στις δηλώσεις σου μόλις αποχώρησες από το παιχνίδι ότι θεωρούσες από πριν ότι θα είχε και άλλους παίκτες στο δικό σου αγωνιστικό επίπεδο. Ναι. Γιατί δεν ήξερες από πριν ποιοι παίκτες θα συμμετείχαν. Θεωρείς ότι αν υπήρχαν τέτοιοι παίκτες και άλλοι σε αυτό το αγωνιστικό επίπεδο, θα προχωρούσες περισσότερο στο Survivor? Κοιτάξτε, εγώ όταν έκανα μια κουβέντα με την παραγωγή, τους είπα πρώτα απ' όλα, γιατί δεν με ενδιαφέρει να είμαι ούτε στην τηλεόραση ούτε στο Survivor, αποκλειστικά χωρίς να ξέρω τις προδιαγραφές. Τους είπα, τι σκοπεύετε να κάνετε, γιατί αν είναι κάτι σαν αυτό που ήμουν εγώ, μπορώ να το διαχειριστώ. Mm-hmm. Αν με βάλετε με τους νικητές μόνο και με αθλητικές προσωπικότητες, γιατί να πάω? Και μου είχαν πει, όχι, μην ανησυχείς, δεν θα είναι έτσι. Από πρώην. Από διάσημους, εντός αγωγικών, δεν θέλω να φανώ ψωνισμένος, από αναγνωρίσιμους, από την κατηγορία που ονομάζανε διάσημους, ήμουν ο μόνος από όλα τα παιχνίδια. Όλοι ήταν πρώοι μαχητές. Το οποίο τι σημαίνει? Το οποίο σημαίνει ότι όντως του δικού μου είδους, όχι επιπέδου, είδους δεν υπήρχαν άλλοι. Επομένως, με βάλανε με άτομα τα οποία δεν καταλαβαίνανε καν ότι ήμουν ένας reality παίκτης, και ότι είχα αυτές τις δυνατότητες να κάνω καλό reality, ποιοτικό reality, να εκφέρω ένα λόγο, να εκφράσω μια άποψη. Τα παιδιά αυτό ούτε καν το καταλαβαίνανε. Δεν είναι ότι δεν τους άρεσε μόνο. Δηλαδή μιλούσα και δεν υπήρχε απάντηση σε αυτά που τους έλεγα, γιατί δεν ξέραν τι να μου απαντήσουν. Δεν του λέω ότι είμαι ανώτερός τους. Δεν υπάρχει ανώτερος και κατώτερος. Οι άνθρωποι δεν συγκρίνονται γιατί δεν είναι αντικείμενα. Ο κάθε ένας είναι ξεχωριστός. Απλά δεν είχαμε ποιο να παίξω μπάλα. Υπήρχε ένας μαρτίκας, τον οποίο δεν τον πρόλαβα. Δηλαδή έφυγα κατευθείαν. Εντάξει, θεωρώ ότι ο παίχτης που φεύγει πρώτος από το reality επιβίωσης, από το Survivor, είναι ο πιο αδικημένος. Γιατί και με αγωνιστικά κριτήρια να ψηφίζεις, τι έχεις προλάβει να δεις σε δύο μέρες. Δηλαδή είναι πάρα πολύ. Είναι ο πιο αδικημένος παίκτης. Και όμως πιστεύω όμως ότι φοβήθηκαν οι περισσότεροι την προσωπικότητά σου. Εγώ αυτό το πιστεύω, παιδιά, ακράδαντα, και το είχα πει από τη μέρα που έφυγες. Από τη μέρα που έφυγες, είπαμε αυτό το πράγμα, ότι οι περισσότεροι αυτό που φοβήθηκαν σε σένα είναι αυτή την έντονη προσωπικότητα που έχεις, που θα μπορούσε πολύ εύκολα αυτή η προσωπικότητα να είναι αρεστή παίζει σε πάρα πολύ κόσμο. Μα παίζει ρόλο αυτό, παιδιά. Βέβαια. Ο κόσμος δεν βλέπει μόνο τώρα ποιος τρέχει καλά και ποιος δεν τρέχει. Έτσι ακριβώς. Η προσωπικότητα μετράει πολύ. Να σας πω κάτι. Αγωνιστικά να το πάρουμε μόνο. Παίκτες που διακριθήκαν για την αγωνιστικότητά τους στην ομάδα μου, συγκεκριμένα να μιλάμε, ήταν πολύ απογοητευτικοί, όπως είναι ο Βασάλος. Το καταλαβαίνετε? Ναι. Δηλαδή για τα δικά του επίπεδα, εγώ για τα δικά μου επίπεδα δεν έπεσα στα μάτια κανενός, ξέραν ποιος είναι ο Περικλής. Ναι. Εντάξει. Άνθρωποι που ήταν καταπληκτικοί αγωνιστικά, ήταν πολύ κάτω. Ας πάμε στην απέναντι ομάδα, να μην νομίζω ότι έχω κάτι με τη δικιά μου. Ναι. Η Δαλάκα. Ναι. Δεν ήταν το ίδιο καλή με αυτό που ξέραμε. Αντιθέτως, ήταν χαμηλότερη στα στατιστικά της ομάδας. Θέλω να πω ότι τον κάθε άνθρωπο πρέπει να το συγκρίνουμε όχι με τους άλλους, με τον εαυτό του, με τις δυνατότητές του και με το δυναμικό του. Εγώ για το δυναμικό μου, αυτό το οποίο έκανα την προηγούμενη φορά, το έκανα και τώρα. Που μιλούσα, που σκεπτόμουν, που ανέλυα. Αυτοί για το δυναμικό τους ήταν πολύ κάτω. Και αυτό δεν το αντέχανε. Όχι σε σχέση με μένα, σε σχέση με τον εαυτό τους. Γιατί βγάλανε μια. Η μπλε ομάδα έβγαζε μια διαρκή δυσαρέσκεια. Ότι πώς είμαστε έτσι, γιατί πεινάμε, γιατί χάνουμε. Εντάξει. Δεν τους φταίει κάποιος γι' αυτό. Ναι, μάλιστα.